Ένα φιλέτο vegan σολομού που δημιουργήθηκε μέσω 3D printing βρίσκεται πλέον στα ράφια των αυστριακών σούπερ μάρκετ. Το εναλλακτικό φιλέτο δημιουργήθηκε από την εταιρεία Revo Foods και θεωρείται το πρώτο 3D printed τρόφιμο που φτάνει στα ράφια των σούπερ μάρκετ. Όπως και άλλα υποκατάστατα κρέατος, ο vegan σολομός παρασκευάζεται από μικοπρωτεΐνη. Όσον αφορά στη διατροφική του αξία, το προϊόν περιέχει μια ποικιλία βιταμινών και ω3 λιπαρά οξέα όπως και η αντίστοιχη ζωική πηγή. Επιπλέον θεωρείται ότι έχει υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη, αν και εξακολουθεί να είναι μικρότερη από αυτήν του κανονικού σολομού. Η Revo Foods συνεργάστηκε με μια άλλη startup, τη MyCorina, για να κατασκευάσει μικοπρωτεΐνη που μπορεί να τοποθετηθεί σε έναν 3D printer. Εδώ και χρόνια γίνονται προσπάθειες για δημιουργία τροφίμων μέσω 3D printing. Οι υποστηρικτές αυτής της μεθόδου ισχυρίζονται ότι το 3D printing θα μπορούσε να καταστήσει την παραγωγή τροφίμων πιο βιώσιμη. Υπάρχουν αρκετά προβλήματα, ειδικά στον κλάδο της αλληλείας. Σύμφωνα με εκτιμήσεις, τα ψάρια αλλιεύονται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι μπορούν να αναπαραχθούν, πράγμα που σημαίνει ότι ο πληθυσμός τους μειώνεται. Οι εκπομπές είναι επίσης ένα σημαντικό ζήτημα στην παραγωγή τροφίμων. Η παραγωγή τροφίμων φαίνεται ότι ευθύνεται για πάνω από το 1/4 των παγκόσμιων εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου. Το 31% αυτών των εκπομπών προέρχεται από κτηνοτροφικές εγκαταστάσεις και υφιοτροφία και ένα επιπλέον 18% από παράγοντες της εφοδιαστικής αλυσίδας όπως η επεξεργασία και η μεταφορά. Η Revo Foods υποστηρίζει ότι η παραγωγή του vegan φιλέτου του σολομού χρησιμοποιεί 77 έως 86% λιγότερο διοξείδιο του άνθρακα και 95% λιγότερο γλυκό νερό από την αλίευση και την επεξεργασία του συμβατικού σολομού. Ωστόσο, όπως σε όλες τις περιπτώσεις, υπάρχει και η άλλη πλευρά. Υπάρχουν διάφορες ανησυχίες σχετικά με αυτή την τεχνολογία για τη δημιουργία φαγητού. Αρχικά, το κόστος των 3D εκτυπωτών τροφίμων είναι υψηλό. Επιπρόσθετα, η υφιστάμενη τεχνολογία εξακολουθεί να είναι περιορισμένη στον τύπο των τροφίμων που μπορεί να παράγει. Τέλος, υπάρχουν αμφιβολίες σχετικά με το πόσο ασφαλή και υγιεινά είναι τα τρόφιμα που παράγονται με την τεχνολογία 3D printing, καθώς και η ανησυχία για την απώλεια της παραδοσιακής γαστρονομίας και της γευστικής αξίας των τροφίμων. Μένει να δούμε αν ο 3D printed vegan σολομός που κυκλοφόρησε στα αυστριακά σούπερ μάρκετ θα έχει επιτυχία. Ένα είναι σίγουρο. Η αρχή έγινε και ανεξάρτητα από το τι θα συμβεί, η εμπορική κυκλοφορία 3D printed τροφίμων θα μπορούσε να σηματοδοτήσει μια νέα εποχή για την παραγωγή τροφίμων.